θα σπρώξει για να συγκροτηθούν οι δυνάμεις της αλλαγής στον τόπο μας προκειμένου να περάσουμε σε ένα νέο επίπεδο διαχείρισης τοπικής πραγματικότητας. Ευχαριστώ πολύ. Όπως σας είπα και στην αρχή, για όλα τα θέματα υπάρχουν επεξεργασμένες θέσεις από τη Συμπαράταξη Ελπίδας. Θα δώσουμε λίγο ακόμη το χρόνο, το λόγο στο Δημήτρη το Βαγγέλη να μιλήσει για τα αγροτικά. Μόνο για 2-3 λεπτά, με αφορμή το γεγονός ότι το τελευταίο διάστημα, όπως τα είδατε, το ζήτημα των αγροτών ήταν στην επικαιρότητα και πάνω απ' όλα, με αφορμή το γεγονός ότι πλέον, ως αιχμή του δόρατος μιας ανάπτυξης, θεωρούν τον πρωτογενή τομέα αυτών, δηλαδή τον οποίο επί 30 συναπτά έτη κατέστρεφαν συστηματικά. Ενδεικτικά να φέρω κάποια νούμερα. Η Ελλάδα πληρώνει σε ετήσια βάση με στοιχεία περσινά, μάλλον του 2011, 3 δισεκατομμύρια ευρώ για εισρωές, δηλαδή φυτοφάρμακα, λιπάσματα και κυρίως ζωοτροφές, το μεγαλύτερο ποσό. Και 2 δισεκατομμύρια ευρώ πληρώνουμε για να εξισορροπήσουμε το αρνητικό ισοσύγιο που έχουμε στα αγροτικά μας προϊόντα, με εισαγόμενα δηλαδή από άλλες χώρες αγροτικά προϊόντα. Του τέστην 5. Θέλω δε επίσης να σας πω ότι από το τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης τα χρήματα που απέμεναν αναξιοποίητα αξιοποιήθηκε, δεν ξέρω πώς αξιοποιήθηκε και σε τι βαθμό έχει αποδώσει το 65% των πόρων, περίπου 5 δισεκατομμύρια ευρώ έμεναν αξιοποίητα. Εάν τα προσθέσετε όλα αυτά, είναι χρήματα που αν τα είχαν διαχειριστεί σωστά, ίσως το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τώρα να ψάχνουν για χρήματα το 2013, το 2014, είναι αυτά τα χρήματα. Τι είπαν όμως με τη συζήτηση στη Βουλή ως προτάσεις επίλυσης των χρόνιων προβλημάτων των αγροτών? Πρώτα απ' όλα, πετρέλαιο πληρώνουμε στη χώρα με 1,40 ευρώ πληρώνουν οι αγρότες. Όταν στην Ισπανία, την Ιταλία και τη Γαλλία το πετρέλαιο έχει 0,85 ευρώ, πώς να είναι κανείς ανταγωνιστικός με τέτοιο κόστος? Φτηνό ρεύμα. Το φτηνό ρεύμα το οποίο υποσχέθηκαν αφορά νυχτερινό ρεύμα, που σημαίνει ότι πάρα πολλές εργασίες των αγροτών που σχετίζονται με το ρεύμα θα πρέπει να γίνονται νύχτα. Ένα παράδειγμα είναι τα ποτίσματα, κυρίως στο θερμοκήπιο. Είπαν ότι όποιος αγρότης εξασφαλίζει 40 χρόνια, αποδεικνύει ότι έχει πληρώσει 40, επί 40 χρόνια ασφαλιστικές εισφορές, θα μπορεί στα 62 να βγει σε σύνταξη. Αν υπάρξει αγρότης που θα μπορέσει να αποδείξει ότι έχει 45 χρόνια αγροτικές εισφορές, αν μου βρείτε έναν εδώ στο νησί. Θα πω όμως δύο θεματάκια που άπτονται αποκλειστικά των προβλημάτων που εμφανίζονται στο νησί και που δεν υπάρχει διαχείρισή τους, παρά το γεγονός επί μία συναπτή δεκαετία τα καταθέτουμε δημόσια και επιμένουμε σε αυτά. Το ένα αφορά τις κτηνοτροφικές μονάδες, οι οποίες είναι αυθαίρετες όχι με υπαιτιότητα των κτηνοτρόφων, αλλά είτε γιατί έγινε άναρχη ανάπτυξη στον τουρισμό και βρέθηκαν από κάτω οι κτηνοτρόφοι, είτε γιατί κανείς δεν ενδιαφέρθηκε ώστε οι μονάδες να είναι νόμιμες. Ένα ζήτημα που κανείς δεν προσπαθεί να το λύσει, προσπαθούν να το αγγίξουν, το αφήνουν και μένουν τα πράγματα εκεί που είναι. Και ένα δεύτερο, από του χρόνου το ξέρουν οι λογιστές καλύτερα, από τα μέσα του επόμενου χρόνου, έτσι τουλάχιστον ελέγχθη στη συζήτηση στη Βουλή, θα μπουν βιβλία και στοιχεία, χωρίς αυτή τη στιγμή να αναφέρεται αν θα υπάρχει κάποιο κατώτατο όριο για τους αγρότες που πρέπει να τηρούν βιβλία και στοιχεία, και δείτε τι πρόβλημα που εμφανίζεται στην ΚΟ. Στην ΚΟ οι περισσότεροι αγρότες δεν είναι ιδιοκτήτες γης. Ελάχιστοι είναι αυτοί που είναι ιδιοκτήτες γης. Οι περισσότεροι επενδύουν σε γη που είναι άλλων ιδιοκτητών. Μη αγροτών δηλαδή. Ως τώρα τα καλλιεργούσαν χωρίς να υπάρχει η άμεση ανάγκη
να συνάπτονται συμβόλαια όπως προβλέπεται, ώστε να δικαιολογούν τα έξοδα που πληρώνουν για την ενοικίαση. Με την εισαγωγή των βιβλίων και στοιχείων, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν πρέπει, αλλά πώς αντιμετωπίζονται τα προβλήματα που προκύπτουν, γι' αυτό το αναφέρω. Με την εισαγωγή των βιβλίων και στοιχείων, όλοι οι άνθρωποι που έχουν και οι κτηνοτρόφοι κυρίως που θέλουν πολλά στρέμματα για να δικαιολογήσουν τις πάγιες επιδοτήσεις, θα πρέπει να κάνουν συμβόλαια υποχρεωτικά για να βάλουν στα έξοδά τους και στα βιβλία τους τι πληρώνουν στο οικοστάσιο. Όμως οι περισσότεροι ιδιοκτήτες γης δεν θέλουν να κάνουν τέτοιου είδους συμβόλαια. Και δεν θέλουν να κάνουν τέτοιου είδους συμβόλαια, διότι ουσιαστικά δεσμεύουν μια γη την οποία θέλουν να τη διαχειριστούν στο μέλλον όπως εκτιμούν. Πολύ λίγα πράγματα, τα στοιχειώδη θα μπορούσαν να ληφθούν επί του θέματος πολλά. Μόνο να θυμίσω ότι δεν μπορούν όσοι κατέστρεψαν τον πρωτογενή τομέα επί δεκαετίες, χωρίς να εκμεταλλευτούν καν τα 3-4 κοινωνικά πλαίσια στήριξης, σήμερα να ομνύουν στον πρωτογενή τομέα για να υπάρξει ανάπτυξη στη χώρα. Ερωτήματα και επί των αγροτικών και οτιδήποτε. Ερωτήσεις επί του συνόλου των εισηγήσεων και στη συνέχεια τοποθετήσεις. Υπάρχει μια ερώτηση. Να περάσουμε σε τοποθετήσεις. Δημήτρη, να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Σχετικά με τη Μαρίνα. Αν υποθέσουμε ότι δεν πωλείται η Μαρίνα και παραμένει στην διαχείριση του Δήμου, οι σημερινοί διαχειριστές είπαν ότι για να είναι βιώσιμη πρέπει να διπλασιαστούν τουλάχιστον οι θέσεις στάθμευσης των σκαφών, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την οικολογική καταστροφή της περιοχής και την αλλίωση του περιβάλλοντος. Ποια είναι η θέση της συμπαράταξης σε αυτό το θέμα για την επέκταση της Μαρίνας? Κοιτάξτε, εμείς είχαμε πει ότι θα δεχόμασταν την επέκταση της Μαρίνας χωρίς να επιβαρυνθεί άλλο το μέτωπο της πόλης. Δηλαδή, υπήρχε μία πρόταση η οποία έλεγε ότι η υπάρχουσα Μαρίνα θα μπορούσε να συνεχιστεί στο βάθος και όχι να επεκταθεί δεξιά ή αριστερά. Σε μία τέτοια πρόταση θα βλέπαμε θετικό, αλλά το βασικό ερώτημα είναι ότι τα στοιχεία αποδεικνύουν ότι η Μαρίνα είναι βιώσιμη και είναι και αποδοτική. Ότι δεν μπαίνει δηλαδή αναγκαστικό ότι ξέρεις πρέπει να κάνουμε επέκταση για να είμαστε βιώσιμοι. Απλά εάν κάνει την επέκταση θα αυξηθεί η κερδοφορία της. Εδώ μπαίνουν διάφορα εναλλακτικά σενάρια λοιπόν, τα οποία θα πρέπει να τα δουν οι διαχειριστές της Μαρίνας. Και οποιαδήποτε επέκταση βέβαια έχει σχέση με τον προγραμματισμό και έχει σχέση και με επενδυτικά κεφάλαια τα οποία δεν υπάρχουν αυτή την ώρα, γιατί απλούστατα η Μαρίνα μπορεί να είναι κερδοφόρα, αλλά δεν έχει την ίδια δύναμη για να προχωρήσει από μόνη της την επέκταση. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα πολιτικά. Και θα ήθελα να προσθέσω κάτι εδώ πέρα. Πώς είναι δυνατόν να μην είναι βιώσιμη τώρα η Μαρίνα και να ζητείται να απολυθεί, μάλλον να γίνει, για να γίνει βιώσιμη θα πρέπει να γίνει επέκταση, ενώ όταν θα την πάρει ο ιδιώτης θα είναι βιώσιμη. Με αυτή την εικόνα, με αυτή την υπάρχουσα. Έτσι παγιωτικά δεν την παθιάσουν για να είναι βιώσιμη. Ναι, άρα λοιπόν το θέμα, δεν καταλαβαίνω το θέμα της πώλησης. Γιατί? Πώς συνδέεται αυτό με την πώληση, η επέκταση Μαρίνα με την πώληση? Αν δεν είναι βιώσιμη τώρα και με ιδιώτη, πάλι δεν θα είναι βιώσιμη όπως είναι τώρα. Άλλος. Άλλη ερώτηση. Η τοποθέτηση. Η τοποθέτηση. Να δούμε στις τοποθετήσεις.